αποτελέσματος. Τέταρτον, επικύρωση του ισολογισμού έτους 2007 του Παγκοσμίου Καταπιστεύματος με τις υπογραφές του Προέδρου της Δημοκρατίας Κάρολου Παπούλια, των Υπουργών του Υπουργού Οικονομικών κυρίου Αλογουσκούφη και τον εκπρόσωπο του πρέσβη στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών κυρίου Βασιλάκη για το έτος 2007. Επίσης σας ενημερώνουμε ότι για όλα αυτά έχει ενημερωθεί ο νυν δήμαρχος κύριος Κοτρονιάς με αίτηση που καταθέσαμε με αριθμό πρωτοκόλλου 15630 από 19 Δευτέρου του 2014 στο Δημοτικό Συμβούλιο της πόλης μας, αφήνοντας τους συμπολίτες μας να αυτοκτονούν και να βρίσκονται στην εξαθλίωση. Επίσης έχει ενημερωθεί και ο νεοεκλεγής δήμαρχος κύριος Σταυρογιάννης, ο οποίος κοφεύει. Μετά το πέρας της ενημέρωσης θα μεταβούμε στην εισαγγελία Λαμίας για να τα καταθέσουμε όλα αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Επίσης, για όσους μπαίνουν στο ίντερνετ, σας παραπέμπω σε χθεσινή συνέντευξη του πρώην πρίτανη του Πολυτεχνείου κυρίου Μαρκάτου Νικολάου, ο οποίος αναφέρεται για το παγκόσμιο καταπίστευμα, τα οποία είναι σε 3 ευρώ, αγαπητοί συνέλληνες. Πιστέψτε το, δεν είναι ψέματα. Νόμοι του κράτους σας παρουσιάζουμε. Δεν είμαστε ούτε τρελοί ούτε τίποτε άλλο. Νόμους του κράτους σας παρουσιάζουμε. Δείξτε το, ενημερώστε τον δημαρχό μας, ρωτήστε τον, ρωτήστε και όλους τους πολιτικούς μας, αλλά πάρτε μία απάντηση. Είναι ή δεν είναι αληθινά? Ευχαριστώ πολύ. Πες και την εμπειρία μας με το Σαμαρά.